Γεια σας παιδιά, είναι τέλος κάλωτος εδώ πέρα, σήμερα παίζουμε Brawl Stars. Σήμερα απλά παίζουμε Brawl Ball, πάμε να παίξουμε, πείτε μου και άμα θέλετε και Part 2 με Brawl Ball και πάμε να παίξουμε. Και πείτε μου φυσικά άμα θέλετε και Part 2. Αν σας αρέσει το βίντεο μου, πηγαίνετε και κάνετε ένα like και subscribe στο κανάλι μου, στον D.Brawler και στον Mr. PUBG. Που άμα φτάσει 50 θα κάνουμε 3 βίντεο σε κάθε κανάλι. Δηλαδή ένα αυτός, ένα εγώ και ένα ο D.Brawler. Πάμε. Καλά το έχουμε κάνει. Ήδη είναι μαζί με το φαν που κάνω ένα. Άλλο ένα. Καλά τα έχουμε πάει. Ραουσέλη. Όχι ρε. Έλα τώρα. Έβαλα γκολ παιδιά, πάρα πολύ καλά. Πάμε να συνεχίσουμε. Βάλαμε γκολ παιδιά. Θα έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Πάω θα αλλάξω παίκτη, θα βάλω Μέμπι. Πλάκες πλάκα, φυσιολογικά παιδιά. Πάμε να παίξουμε με Μέμπι. Πρέπει να έχουμε throw. Τώρα δεν έχουμε, αλλά άμα μπουν μέσα μπορούμε να τους βάλουμε εύκολο. Για το gadget. Σνάιτς. Δεν μπορεί να τους πάσει κάπως έτσι. Μόνο ένα μένει να τους κλειδώνεις μέσα. Να τους βάλω ένα thrower από ψηλά. Εδώ μην μπορούν να σε αρέσουν. Πάμε να συνεχίσουμε παιδιά. Τέλος που τον κλείωσα, δεν ήμασταν απλά μαζί μου ρε. Αλλά δεν μπορεί να βγει, είδατε το καλό. Τι είναι. Εδώ. Δεν πέτυχε εδώ να πέτυχε έτσι. Πάμε. Όχι. Έλα ρε μαν, τσόγισα. Τραγουδιστής. Όχι, πως μπήκε. Για λίγο. Δώσε. Μάριο. Μπράβο Μάριο. Έτσι πράγμα να τους ξεφτυλίζουμε. Οπα. Γκολάσο. Πάμε.
αυτό, όχι. Δεν πειράζει, μην το σε 1-0. Όχι, 1-1. Όπα, τώρα το είδα. Α, ναι. Δεν ξέρω στο σε Minecraft. Τι λέω. Ναι. Τι πήρες έτσι μαζί. Ναι. Γκολ. Έτσι. Πάμε. Βέβαια για αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο.